Λατζής. Καστέλ στον αέρα. Καστέλ στον αέρα. Κοέλιο. Τάτος. Προηγούμενη Να φάση. συζητήσουν για την κοινωνία του, νομίζω. Το ρυθμό δεν είναι όπως το λάθος της άμυνας. Με τη φάση των 16 του κυπέλου, ψάχνει εδώ και 41 χρόνια, από το 1970, όταν τότε είχε επικρατήσει. Σανίδη. Τώρα ο Τάτος. Δουλειά για τον Ατρόμητο μέχρι τώρα. Σε ένα ήταν βασικό να τους εδώ πέφτει Παπακαλιώκου. Ο Κότσιος η απομάκρυνση της μπάλας. Ο Λίλα. Ο Σκόνδρας. Ο Τάτος στον αέρα με τον Μιχαήλ.